Εντυπωσιακή ήταν η ατμόσφαιρα στο Κατά με στο Κλεάνθης Βικελίδης για το διεθνές φιλικό του Άρη με τη φημισμένη Boca Juniors. Η πρώτη καλή στιγμή του αγώνα στο 4ο λεπτό από τον Νάτσο Γκαρσία, ο γκολκίπερ Αμπόνταν Σιέρι, ήταν σε ετοιμότητα. Οι Αργεντίνοι πίεσαν στο 20ο λεπτό, δυνατό σούτ από τον Γκαϊτάν, η μπάλα λίγο έξω από την εστία του Σιφάκη. Δοκάρι στο 30ο λεπτό για την Boca, ο Τσάβες βρήκε περιθώριο για σούτ. Ο Άλφιο Μπαζίλε δεν ικανοποιήθηκε από την κατάληξη της φάσης. Ξεκίνημα του δεύτερου μέρους, ο Λεάντρο Γκρασιάν θα κάνει μια εντυπωσιακή κίνηση, θα αδειάσει τον Μονσόν, η μπάλα όμως θα περάσει εκτός εστίας. Στο 64 το φάουλ του Κόκε στο δοκάρι, η πιο μεγάλη ευκαιρία του Άρη να σκοράρει στο μάτς. Η Boca ανέβηκε στο δεύτερο ημίχρονο με την παρουσία των Παλέρμο και Ρικέλμε. Στο 73 ο Μπατάλια θα δοκιμάσει την ετοιμότητα του Σιφάκη, όμως θα πάρει τη ρεβάνς του στο 75. Εξαιρετική κεφαλιά και 0-1 το μοναδικό γκολ στην αναμέτρηση από τον Σεμπαστιάν Μπατάλια. Μετά τη σέντρα του Παλέρμο, ο Σιφάκης νικήθηκε. Η Boca Juniors θα επικρατήσει σε αυτή τη φιλική αναμέτρηση του Άρη από τη συνεργασία των δύο πολύπειρων ποδοσφαιριστών της. Στο υπόλοιπο της αναμέτρησης τίποτα δεν άλλαξε. Η Boca πίεσε περισσότερο, θα μπορούσε να σκοράρει ξανά. Στο 85 εξ επαφής ο Παλέρμο απέτυχε, όπως και ο Μόουτσε στην εξέλιξη της φάσης. Τελευταία καλή στιγμή το σούτ του Ρωμάν Ρικέλμε πέρασε λίγο out. Pero te digo que fue un gran partido. Θα πω ότι έγινε ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Diante de un Boca que se puede pedir más. Και μπροστά στην Boca δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να ζητήσει. La verdad que o Ares ha tenido un buen volumen de juego. Η αλήθεια είναι ότι ο Άρης είχε πάρα πολύ καλό ρυθμό στο παιχνίδι του. Fizemos todo o trabalho que estava sendo realizado durante a pré-temporada. Μεταφέραμε όλη τη δουλειά που κάναμε στην προετοιμασία στον αγωνιστικό χώρο. Creo que un buen partido amistoso, jugado en muy buen espíritu, que es lo más importante, no hubo lesionados, que es lo que uno desea cuando es en estos partidos amistosos. Θα έλεγα ότι έγινε ένα πάρα πολύ καλό φιλικό παιχνίδι μέσα σε ένα κλίμα πάρα πολύ όμορφο, με ένα κλίμα στις διαιτησίες με πάρα πολύ μεγάλο πάθος και σε φιλικά παιχνίδια αυτό είναι πολύ όμορφο. Y hay que exigir lo justo cuando es un partido de preparación como es el caso de hoy para los dos equipos. Και από εκεί και πέρα θα πρέπει να δικαιολογήσουμε αυτά που πρέπει να δικαιολογηθούν, γιατί ήταν παιχνίδι προετοιμασίας και για τις δύο ομάδες.